Άλκης, 19 ετών. Σας παρακαλώ, μη με χτυπάτε άλλο. Το ελληνικό ποδόσφαιρο χρησιμοποιείται από ανθρωποειδή και αργοσβήνει μαζί με εκείνους που το αγαπούν πραγματικά. Φτάνει πια με την υποκρισία, φτάνει πια με τις απώλειες, φτάνει με τους επίσημους τραμπούκους ομάδων και μέσων. Η ανθρώπινη ζωή, το απόλυτο δώρο, το παν στο βωμό δολοφόνων που κρύβονται πίσω από ομάδες και θύρες που προστατεύονται από παράγοντες και οπαδούς που δεν έχουν μάθει να αγαπούν. Και το ποδόσφαιρο είναι αγάπη. Και αν κάποιος από τους συμμετέχοντες, κάποιος στο ελληνικό ποδόσφαιρο, πολιτεία και παράγοντες θέλει να μην σβήσει και αυτό στα χέρια του, ας κάνει τουλάχιστον το αυτονόητο. Ας παραιτηθεί από την ενασχόλησή του με αυτό για να ξημερώσει μια καλύτερη μέρα. Μια μέρα που δυστυχώς δεν ξημέρωσε για τον Άλκη, ετών 19, φίλαθλος του Άρη. Σας παρακαλώ, μην με χτυπάτε άλλο. Είναι αλήθεια αυτό που έγινε για ένα παιδί 19 χρονών χωρίς να υπάρχει λόγο να του στερήσει τη ζωή.